Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του RTV. Ξεκίνησαν από την προηγούμενη Δευτέρα οι πληρωμές για την καταβολή της πρώτης δόσης για τους δικαιούχους του προγράμματος των νέων αγροτών. Μέχρι σήμερα έχουν πληρωθεί την πρώτη δόση ενταγμένη στις περιφέρειες Δυτικής Μακεδονίας, Στερεάς Ελλάδας, Θεσσαλίας, Δυτικής Ελλάδας, Κεντρικής Μακεδονίας, Κρήτης, Ανατολικής Μακεδονίας, Θράκης και Ηπείρου. Υπενθυμίζεται ότι το σύνολο του προγράμματος για τους νέους αγρότες ανέρχεται για πρώτη φορά στο ύψος των 525 εκατομμυρίων ευρώ, καθώς διατέθηκαν επιπλέον πόροι σε σχέση με τα 420 εκατομμύρια ευρώ της αρχικής πρόσκλησης, προκειμένου να ικανοποιηθεί το μεγάλο ενδιαφέρον που εκδηλώθηκε, ενώ το ποσό που καταβλήθηκε τις προηγούμενες μέρες ήταν ύψους 223 εκατομμυρίων ευρώ. Τώρα, αναλυτικά για το θέμα αυτό θα μας πει ο Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και Βουλευτής Άρτας της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Γιώργος Στήλιος, τον οποίο έχουμε κοντά μας, ή μάλλον από το Υπουργείο του. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα. Καλησπέρα από το Υπουργείο, από την Αθήνα, από το Υπουργείο Γεωργίας, μέσω Skype, στην Άρτα, στους Αρτινούς και στον RTV. Πάμε να ξεκινήσουμε από το πρόγραμμα. Για τη γιορτή της Παναγίας και καλό καιρό τώρα σιγά σιγά. Έτσι. Το πρόγραμμα είναι ένα σημαντικό πρόγραμμα για μας, των αγροτών, για πολλούς λόγους. Μπήκε πολύ ψηλά στην ατζέντα του Υπουργείου μας από την αρχή. Ήταν δική μου και είναι και δική μου αρμοδιότητα. Ήταν λοιπόν ένας από τους στόχους που έβαλα και τέθηκε σε λειτουργία να ολοκληρωθεί το συγκεκριμένο πρόγραμμα πολύ γρήγορα σε σχέση με αντίστοιχα προγράμματα νέων γεωργών του παρελθόντος. Κάνω μία σύγκριση. Στο παρελθόν είχαμε τα αποτελέσματα μετά από 14-18 μήνες. Τώρα είχαμε τα αποτελέσματα στους 6 με 7 μήνες. Και είχαμε την ευτυχή κατάληξη να δοθεί το 70% των χρημάτων που δικαιούται ο κάθε νέος γεωργός, νέος αγρότης, προκαταβολικά. Που σημαίνει αυτό που είπατε πιο πριν στο ρεπορτάζ σας, 220 εκατομμύρια ξεκίνησαν, καταβλήθηκαν στις περιφέρειες που αναφέρατε. Έχουν λοιπόν δοθεί στους παραγωγούς μας. Για την Άρτα 200 νέοι, 197 για την ακρίβεια, έχουν ενταχθεί στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Είπαμε ότι μέχρι αρχές Αυγούστου θα πέραν τα χρήματα. Πήραν τα χρήματα πριν το 15 Αύγουστο. Είχαμε μια μικρή καθυστέρηση. Αυτά είναι χρήματα που θα δοθούν στην τοπική οικονομία, στην τοπική αγορά και είναι ένα καλό πριν, bonus, για να κάνουν την πρώτη τους εγκατάσταση. Mm-hmm. Υπολείπονται, έχουμε τις υπόλοιπες περιφέρειες της χώρας. Γνωρίζω ότι η Πελοπόννησος έχει ολοκληρωθεί η αξιολόγηση, έχει γίνει και η σχετική ανακοίνωση και η Πελοπόννησος θα ενταχθεί και σιγά σιγά η Αττική, τα νησιά στη χώρα μας, ενώ τα Ιόνια νησιά, νότιο βόρειο Αιγαίο, και θα ολοκληρώσουμε το πρόγραμμα όπου αυτή τη στιγμή έχουν καταβληθεί τα χρήματα και έχουν ενταχθεί σε 8.500 νέους γεωργούς, νέους αγρότες. Θα φτάσουμε στις 14.000 συνολικά στην χώρα με τις υπόλοιπες περιφέρειες, που είναι ένας σημαντικός αριθμός νέων ανθρώπων, οικογενειών, οι οποίοι θα αναζωογονήσουν στην κυριολεξία το ανθρώπινο δυναμικό του πρωτογενή τομέα της πατρίδας. Κύριε Υπουργέ, υπάρχει το ενδεχόμενο, ή μάλλον εξετάζεται από εσάς, αν θέλετε, το ενδεχόμενο να ενταχθούν και οι επιλαχόντες? Είναι λίγοι οι επιλαχόντες, συνολικά οι αιτήσεις ήταν 16.500. Κάποιοι ήταν λάθος η αίτησή τους και έχουν απορριφθεί. Άρα έχουμε λοιπόν έναν αριθμό γύρω στους 1.000 με 2.000. Η λογική λέει ότι σε κάθε πρόγραμμα που είναι συγκριτική αξιολόγηση, αυτοί που έχουν τη μεγαλύτερη βαθμολογία πρέπει να παίρνουν και τον πόνους και να εντάσσονται. Και όσοι δεν έχουν μια καλή αξιολόγηση, να απορρίπτονται. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν είναι μεγάλος ο αριθμός, επειδή έχουμε κάποια υπόλοιπα χρημάτων, θα κάνουμε ένα οριστικό, θα τραβήξουμε ξανά τη γραμμή, θα ξαναγίνει μια ξεκαθάριση οριστική και εκεί θα επανεξετάσουμε, θα δούμε και τις δυνατότητες τις οποίες έχουμε. Όπως είπατε και εσείς στο ρεπορτάζ,
Το πρόγραμμα ξεκίνησε από τα 420 εκατομμύρια, έγινε μια αύξηση κατά 100 εκατομμύρια, πήγαμε στα 520. Είναι πάρα πολλά χρήματα. Είναι το μεγαλύτερο πρόγραμμα που έχει τελέξει τα τελευταία 10 χρόνια από μέγεθος προϋπολογισμού και από τους χρόνους υλοποίησης. Άρα έχουμε ένα καλό πρόγραμμα. Δεν έχουμε ένα πρόγραμμα ούτε μικρής χρηματοδότησης, αλλά ούτε και με μικρή συμμετοχή μέχρι τώρα. Mm-hmm. Θα το δούμε όμως και για αυτούς τους με 2.000 που μπορεί να μείνουν εκτός, θα δούμε τι μπορεί να γίνει. Σε καμία περίπτωση βέβαια δεν εξαντλούνται οι δυνατότητες που υπάρχουν. Mm-hmm. Ή κάποιος που δεν εντάχθηκε στο πρόγραμμα των νέων γεωργών μπορεί να επανέλθει, να κάνει αίτηση και να ενταχθεί στα σχέδια βελτίωσης. Ναι. Τώρα, που είναι αυτό, ένα άλλο πρόγραμμα. Με δική σας υπογραφή. Τα σχέδια βελτίωσης... Κύριε Υφυπουργέ, με δική σας υπογραφή, παράταση έχουμε για τα σχέδια βελτίωσης. Παρατείνεται μέχρι τα τέλη Νοεμβρίου η υλοποίηση αυτού του προγράμματος, έτσι δεν είναι? Ναι. Η γενική αρχή είναι η εξής. Είμαστε κατά των παρατάσεων. Αλλά... και το λέω εγώ που έχω υπογράψει την παράταση. Δέστε τώρα ποιο είναι το ζήτημα, ποιο είναι το θέμα. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα που είναι ακριβές το ρεπορτάζ σας. Σήμερα υπογράφτηκε η υπουργική απόφαση από μένα. Θα βγει το ΦΕΚ μέσα στις επόμενες ώρες. Πάμε μέχρι 30 Νοεμβρίου στην παράταση στα σχέδια βελτίωσης του προηγούμενου προγράμματος. Η προκήρυξή του είχε γίνει το 2017. Μάλιστα. Έχω λοιπόν στο 22 και δώσαμε μία παράταση για την πρώτη πληρωμή. Mm. Δηλαδή δίνουμε παράταση για να έρθει ο κόσμος να υποβάλει τα χαρτιά του, τα δικαιολογητικά του, τα τιμολόγια του, για να του κάνουμε την πρώτη πληρωμή. Καταλαβαίνετε ότι εδώ κάπου υπάρχει πρόβλημα. Αυτό θα το διορθώσουμε. Διότι δεν μπορεί να χρειάζονται 4-5 χρόνια για να γίνει πρώτη πληρωμή και 6-7 για να ολοκληρωθεί ένα πρόγραμμα. Τα προγράμματα πρέπει να ανοίγουν, να γίνει αξιολόγηση γρήγορα, να ξέρει ο κόσμος πότε θα ξεκινήσει να πάρει τα χρήματά του, να το υλοποιεί, να γίνεται ο τελικός έλεγχος, να αποπληρώνεται και να κλείνεται να πάμε για το επόμενο πρόγραμμα. Τώρα είμαστε στην εξής περίοδο, λοιπόν, δώσαμε παράταση, αλλά να πω και για αυτούς οι οποίοι ενδιαφέρονται ότι ετοιμαζόμαστε να κάνουμε την προκήρυξη του νέου προγράμματος, υπολογίζω τον Νοέμβριο, να είμαστε έτοιμοι να βγούμε στον αέρα για το νέο πρόγραμμα των σχεδίων βελτίωσης. Ναι. Που όσοι δεν έχουν ενταχθεί σε κάποιο άλλο πρόγραμμα μπορούν εκεί. Αυτό το σχεδιάζουμε τώρα. Θα αφορά καλλιέργειες, θα αφορά αρμεκτήρια, θα αφορά και την κτηνοτροφία δηλαδή και τη γεωργία. Θα προσπαθήσουμε να είναι στοχευμένο, ώστε να δώσουμε πολλές και καλές δυνατότητες στους παραγωγούς μας, ιδιαίτερα σε αυτή την κρίσιμη συγκυρία που έχουμε μεγάλη ανάγκη, την επιστημιστική ασφάλεια της χώρας. Κύριε Υφυπουργέ, έχω μια απορία η οποία φυσικά και δεν απορρέει από την υλοποίηση των προγραμμάτων αυτών, αλλά γενικότερα από τα κοινοτικά κονδύλια. Γίνονται κάποιοι έλεγχοι όσον αφορά την απορρόφηση των κοινοτικών κονδυλίων? Δηλαδή, αν κάποιος πάρει κάποια χρήματα μέσω ενός προγράμματος που υλοποιείται, χρησιμοποιεί αυτά τα χρήματα όπως πρέπει? Και αν ναι ή όχι, οι έλεγχοι αυτοί έχουν δείξει κάποια αποτελέσματα? Οι έλεγχοι γίνονται σε δύο επίπεδα. Βεβαίως και γίνονται έλεγχοι και τους θέλουμε. Και είναι καλά κάνετε και θέτετε την ερώτηση για να το γνωρίζουμε, μιας που μιλάμε για προγράμματα, για παρατάσεις, για τους νέους γιορτάσεις. Και το πρόγραμμα γνωρίζει ότι υπάρχει και έλεγχος. Δεν είναι πήρα τα χρήματα και μπορώ να τα ρίξω όπου να είναι και δεν θα δώσω λόγο εάν τήρησα το σχέδιο το οποίο είχα υποβάλει. Λοιπόν, γίνονται έλεγχοι. Το Υπουργείο μας κάνει ελέγχους εδώ και οι δικές μας οι υπηρεσίες και πριν κάνουν τη χρηματοδότηση και την πρώτη χρηματοδότηση και αυστηρή έλεγχη, και έχουμε βάλει και εξωτερικό αξιολογητή να αξιολογεί σε ορισμένα προγράμματα. Θα επεκτείνουμε αυτό το θεσμό και στα υπόλοιπα προγράμματα. Στη μεταποίηση αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας τρίτος, μια εταιρεία, ένας σύμβουλος, ο οποίος έχει σύμβαση με το Υπουργείο, έχει μισθωθεί από το Υπουργείο για να προχωρά σε προεκλητικό έλεγχο πριν πάμε στις πληρωμές. Λοιπόν, αυτό θα επεκταθεί
Και θέλω να γνωρίζετε ότι ο δεύτερος έλεγχος και χοντρός έλεγχος, το δεύτερο κόσκινο δηλαδή, το οποίο πέφτει, είναι από τον Όλαφ. Είναι ο οργανισμός, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Ελέγχων, όπου είναι σε ανοιχτή γραμμή και σε επικοινωνία και με τις υπηρεσίες τις δικές μας, και τις δικές μας υπηρεσίες ελέγχει. Και το Υπουργείο ελέγχεται από τον Όλαφ, αν τηρούνται οι προσκλήσεις, οι προκηρύξεις, οι υπουργικές αποφάσεις, οι δεσμεύσεις. Δηλαδή, αν είμαστε συνεπείς με και τηρούμε απόλυτα όλη τη διαδικασία έτσι όπως έπρεπε να τρέξει. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε και σε ορισμένες περιπτώσεις και περικοπές προγραμμάτων σε ιδιώτες ή σε επιχειρήσεις ή σε διάφορους δικαιούχους και του δημοσίου. Έχουμε και κάποιες πρόσθεση και κάποιους προβλησμούς. Άρα οι έλεγχοι, ναι, γίνονται, είναι εδώ, γίνονται και από το Υπουργείο, γίνονται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τον Όλαφ, από τον ανεξάρτητο οργανισμό που έχει μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι αυτό είναι το σωστό. Δεν μπορεί κάποιος να υλοποιεί το πρόγραμμα και να επιβραβεύεται και κάποιος να μην υλοποιεί το πρόγραμμα και πάλι να παίρνει τα χρήματα και να μην έχει δίνει πουθενά λόγο. Θέλω να δεν όχι απλά λόγο, επιστρέφονται χρήματα πίσω και πέφτουν πρόσθετα. Κύριε Υπουργέ, θεωρώ ότι το πιο σημαντικό ήταν αυτό το πρόγραμμα των νέων αγροτών και τα σχέδια βελτίωσης που αφορούν τον αγροτοκτηνοτροφικό κόσμο και της δικής μας περιοχής. Ξέρω ότι αύριο θα είστε στην Άρτα. Να σας ευχηθώ καλό βράδυ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία στο κεντρικό δελτίο. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.